Hello, everyone. Just for your information, the next panel will take place in the Greek language. So for anyone interested to follow the panel, please proceed to receive the necessary device for the translation. Μπορούμε να ξεκινήσουμε? Λοιπόν, καλησπέρα σε όλους και όλες. Καλώς ήρθατε στο 9ο συνέδριο της ΧΑΕ. Είναι μεγάλη μου τιμή και χαρά που βρίσκομαι εδώ σήμερα. Ονομάζομαι Ιωαννίδης Φίλιππος, Γενικός Διευθυντής της Gears, ενός ΦΟΣΕ ΑΠΕ στην αγορά ηλεκτρικής ενέργειας. Ξέρετε, παρακολουθώ το συγκεκριμένο συνέδριο από το 2017 και είναι συγκινητικό το ότι τότε συζητούσαμε τόσο... Όλες οι συζητήσεις επικεντρώθηκαν στην ενεργειακή μετάβαση και στο πώς θα κατακτήσουμε την αγορά των ανανεώσιμων πηγών. Σήμερα συζητάμε για το... Έχουμε φτάσει ήδη σε αυτό το σημείο και το συγκεκριμένο πάνελ θα εξετάσει τις προκλήσεις. Τις προκλήσεις από την πλευρά της αγοράς. Και γι' αυτό έχουμε μαζί μας εξαιρετικούς ειδικούς στην αγορά. Τους ευχαριστώ πάρα πολύ για τη συμμετοχή στο συγκεκριμένο πάνελ. Είναι μαζί μας ο κυρίος Γιώργος Παναγιώτου από την Volton, Διευθυντής Στρατηγικής και Διαχείρισης Ενέργειας. Ευχαριστώ πολύ που είστε εδώ σήμερα μαζί μας. Εγώ ευχαριστώ για την πρόσκληση. Καλησπέρα σας και συγχαρητήρια για τη διοργάνωση του συνεδρίου. Καλησπέρα πολύ. Και σε όσους και όσους μας παρακολουθούν. Ευχαριστούμε πολύ. Ναι. Να ευχαριστήσουμε και αυτούς εκτός από όσους βρίσκονται στην αίθουσα και όσους είναι online και βρίσκονται, να τους καλησπερίσουμε και αυτούς. Συνεχίζω με την αγαπητή την κυρία Ζαΐρα Τριβιζά. Είναι Διευθύντρια Προμήθειας στην εταιρεία Φυσικό Αέριο και Ρυθμιστικών Θεμάτων. Καλησπέρα και ευχαριστούμε που είστε μαζί μας σήμερα. Νομίζω αυτόματα θα είναι. Ευχαριστώ για την ευκαιρία που δίνετε στο Φυσικό Αέριο και σε μένα να το εκπροσωπήσω και χαίρομαι πολύ για τη συζήτηση που θα κάνουμε μαζί. Τέλεια. Και στη συνέχεια να καλησπερίσω και να καλωσορίσω τον Θάνο Μαθιόπουλο, Διευθυντή M&As στο κομμάτι των ΑΠΕ για την ΔΕΗ Ανανεώσιμες. Την πρόσκληση. Ωραία. Ευχαριστώ και εγώ για την πρόσκληση και ελπίζω να έχουμε μια ενδιαφέρουσα συζήτηση για όλους. Τέλεια. Ευχαριστώ, Θάνο, που είσαι εδώ μαζί μας σήμερα. Είμαι εδώ καθ' όλη τη διάρκεια του συνεδρίου από χθες το πρωί. Έχουμε ακούσει την πλευρά της πολιτικής, των πολιτικών, υπουργοί, γενικοί γραμματείς. Έχουμε ακούσει την πλευρά των ρυθμιστών, τον κύριο Δαγούμα. Ακούσαμε την ακαδημαϊκή πλευρά, επιστήμονες στο χώρο. Ακούσαμε τους διαχειριστές. Ήρθε η στιγμή να ακούσουμε και την πλευρά της αγοράς. Χωρίς να χρονοτριβήσουμε περισσότερο, θα δώσω τον λόγο στον κύριο Παναγιώτου για να μας απαντήσει για τις προκλήσεις για την Volton που κλείνεστε να διαχειριστείτε τόσο από την πλευρά του προμηθευτή, έχετε κάνει συγκεκριμένα βήματα τα τελευταία χρόνια, είστε στην αγορά, συμμετέχετε από την πλευρά ως προμηθευτής, ταυτόχρονα όμως αναπτύσσετε και ένα χαρτοφυλάκιο στις ανανεώσιμες πηγές ενέργειας και θα ήθελα έτσι μια πρώτη εισαγωγική τοποθέτηση αναφορά με τις προκλήσεις που καλείστε να διαχειριστείτε. Ναι. Η Volton δραστηριοποιείται κάποια χρόνια στον τομέα της προμήθειας ηλεκτρικής ενέργειας και φυσικού αερίου και πράγματι έχει εισέλθει και στον κλάδο της παραγωγής από ΑΠΕ. Οι προκλήσεις που αντιμετωπίζουμε όλα αυτά τα χρόνια και διαφαίνεται ότι θα συνεχιστούν είναι πολλές. Θα έλεγα ότι καταρχάς ζούμε σε μια αρκετά έντονη και πυκνή από γεγονότα εποχή, γεγονός που έχει σημαντική επίδραση και στις αγορές. Εμπροκειμένου στις δικές μας αγορές, αγορές ηλεκτρικής ενέργειας και λοιπόν ενεργειακών αγαθών. Έχει επέλθει λοιπόν μια έντονη μεταβλητότητα στις τιμές των αγορών, την έχουμε ζήσει όλοι τα τελευταία χρόνια, η οποία άλλαξε τελείως το τοπίο. Όπως είπα, είναι πυκνή από γεγονότα η εποχή, γεγονός που σημαίνει ότι γίνονται μεγάλες αλλαγές σε πολύ σύντομο χρονικό διάστημα. Μεγάλες αλλαγές και κρίσεις και πιο σημαντικά γεγονότα συνέβαιναν πάντα. Αυτό που παρατηρούμε τα τελευταία χρόνια
είναι ότι οι χρονικές περίοδοι που διαρκούν τα γεγονότα και οι αλλαγές, οι μεταβάσεις σε νέες καταστάσεις είναι πολύ σύντομες. Δεν είναι λοιπόν ότι έχουμε φύγει, για παράδειγμα, από ένα επίπεδο τιμών στο φυσικό αέριο ή στην ηλεκτρική ενέργεια και αγγίξαμε επίπεδα πενταπλάσια, εφταπλάσια, δεκαπλάσια, τώρα έχουν υποχωρήσει οι τιμές. Αλλά και πάλι βλέπουμε ότι είμαστε σε επίπεδα σημαντικά μεγαλύτερα από αυτά που ήμασταν παλιότερα και ουσιαστικά αυτά τα επίπεδα που περιγράφω, ιδίως των προηγουμένων ετών, θα λέγαμε ότι ήταν σχεδόν εκτός άσκησης εντός εισαγωγικών λίγα χρόνια παλιότερα. Άρα λοιπόν είναι μια εποχή στην οποία διαδραματίζονται σημαντικές αλλαγές και πρέπει όλοι μας, δεν ισχύει μόνο στο δικό μας τον κλάδο, ισχύει σε όλους τους κλάδους, να προσαρμοζόμαστε πολύ γρήγορα στις νέες συνθήκες για να ανταποκριθούμε στις απαιτήσεις και να πάμε στην επόμενη μέρα. Υπάρχουν οι στόχοι των εταιριών. Η Volton, λοιπόν, έχει στους βασικούς της στόχους και σε έναν από τους κεντρικούς άξονες της στρατηγικής της την ανάπτυξη χαρτοφυλακίου ΑΠΕ αρκετών εκατοντάδων μεγαβάτ. Όλα αυτά συμβαίνουν σε ένα περιβάλλον που θα έλεγα ότι δεν είναι και το πιο φιλικό από πλευράς ρυθμιστικού πλαισίου, από πλευράς άλλων δεδομένων οικονομικού περιβάλλοντος, ενίοτε εφαρμοζόμενων μέχρι και ευνηδίως μέτρων φορολογικού χαρακτήρα κλπ. Άρα λοιπόν, το περιβάλλον μέσα στο οποίο οι επενδυτές καλούνται να πάρουν αποφάσεις και να κάνουν κινήσεις δεν είναι, θα λέγαμε, το πιο φιλόξενο. Έχουν γίνει κάποια βήματα τα τελευταία χρόνια, αλλά σίγουρα ακόμα έχουμε πολύ δρόμο να διανύσουμε. Νομίζω ότι οι κύριες προκλήσεις, για να το κρατήσουμε τουλάχιστον σε πρώτο επίπεδο το χρόνο εντός κάποιων πλαισίων, είναι αυτές. Η μεταβλητότητα των αγορών και οι μεγάλες αλλαγές και η ανάγκη για άμεση προσαρμογή σε αυτές και το περιβάλλον μέσα στο οποίο καλούνται οι επενδυτές, οι εταιρείες να ξεδιπλώσουν τη στρατηγική τους και να υπερπηδήσουν τα όποια εμπόδια. Φυσικά υπάρχουν και άλλα πράγματα. Να αναφέρω και ένα τρίτο. Ένα σημαντικό στοίχημα για όλες τις εταιρείες, νομίζω, συζητώ και με συναδέλφους από άλλους κλάδους, είναι η έβρεση κατάλληλων ανθρώπων για την επίτευξη των επιθυμητών στόχων, η οποία ίσως τα τελευταία χρόνια έχει γίνει λίγο πιο δύσκολη. Και αυτό είναι και ένα ενδιαφέρον μήνυμα για το μέλλον και της αγοράς μας και για το μέλλον των ανθρώπων που τώρα ετοιμάζονται να μπουν στην αγορά διαδικασίες κτλ. Γιώργο, είναι πολύ ενδιαφέρον αυτό που λες, το κρατάω, γιατί παρέλειψα να πω στην αρχή, πέραν από την ιδιότητά μου ως γενικός διευθυντής στην Gears, είμαι στο Αριστοτέλειο Πανεπιστήμιο. Στην ουσία τρέχω τώρα το postdoc στο κομμάτι της έρευνας πάνω στα χρηματοοικονομικά της ενέργειας και αυτό που βλέπω και στην ουσία προσπαθώ να φέρω σε επαφή είναι ότι και από την πλευρά των φοιτητών πλέον θέλουν να έχουν μεγαλύτερη πρόσβαση, να δημιουργηθούν μεταπτυχιακά ακριβώς προς αυτή την κατεύθυνση για να καλύψουν τις ανάγκες. Οπότε αυτή είναι καθαρά μια τοποθέτηση ως προς εκεί που έκλεισε στην ομιλία σου. Και κρατάω στην τοποθέτησή σου την αναγκαιότητα, κάτι που τονίζεται πάντα σε όλα τα πάνελ, για σταθερότητα ως προς το ρυθμιστικό πλαίσιο, έτσι ώστε να δοθούν τα κατάλληλα επενδυτικά σήματα. Να συνεχίσουμε με την Ζαϊρά. Είσαι πολλά χρόνια, έχεις εμπειρία στο κομμάτι τόσο της προμήθειας φυσικού αερίου όσο και της ηλεκτρικής ενέργειας. Πρόσφατα, για όλη αυτή τη μεταβλητότητα που συζήτησε και ο Γιώργος νωρίτερα, έχουμε δει τιμές που το 2022, το 2023 άγγιξαν να ξεπερνούν τα όρια των 200 ευρώ ανά μεγαβατόρα. Το τελευταίο διάστημα, τον Μάρτιο, είδαμε τιμές μηδενικές, ακόμα και αρνητικές. Όλη αυτή η μεταβλητότητα για την πλευρά ενός προμηθευτή ηλεκτρικής ενέργειας, σε συνδυασμό με την ύπαρξη διμερών συμβάσεων, PPA στην αγορά, αλλά ταυτόχρονα μια αγορά η οποία δεν είναι τόσο όριμη, πώς καλείται ο προμηθευτής να διαχειριστεί όλα αυτά τα επίπεδα από την πλευρά της εταιρείας σας? Ακούγομαι, ναι. Όντως, είναι σημαντική η δυνατότητα των προμηθευτών να έχουν πρόσβαση σε PPA τώρα τον τελευταίο διάστημα, που για μας είναι ένα νέο εργαλείο
που θέλουμε οπωσδήποτε να αξιοποιήσουμε σε συνεργασία και ως όμιλος. Και θεωρούμε ότι θα μας δώσει τη δυνατότητα να προσφέρουμε ανταγωνιστικότερες τιμές κατά προτεραιότητα στους πελάτες μέσης τάσης που έχουν συγκεκριμένα προφίλ εξειδικευμένα, τους δίνουμε εξειδικευμένες προσφορές και θεωρούμε ότι αυτό το εργαλείο θα μας βοηθήσει να τους δώσουμε πράσινη ενέργεια σε χαμηλότερη τιμή. Σε δεύτερο χρόνο και στους πελάτες χαμηλής τάσης αναμένουμε και τις πρωτοβουλίες και του Υπουργείου και τη διείσδυση των smart meters, ώστε να μπορέσουμε και εκεί να αξιοποιήσουμε τα PPA για πράσινη ενέργεια τις ώρες που παράγεται. Σίγουρα δεν μιλάμε για κάποιο απλό εργαλείο και για μας είναι σχετικά καινούριο, έχει μια μακροχρόνια δέσμευση, έχει προκλήσεις, όπως είπες, επειδή είναι τόσο μεταβλητό το περιβάλλον των τιμών, είναι δύσκολο να αξιολογήσεις τα επίπεδα στα επόμενα χρόνια, να δεις αν είναι ανταγωνιστικές οι τιμές τώρα. Πρέπει να εκπαιδευτούν και οι καταναλωτές από την πλευρά τους για να καταλάβουν ότι πρόκειται για ένα προϊόν με χαμηλότερες τιμές που διασφαλίζει μπορούν να κάνουν μια πρόβλεψη των αναγκών τους των οικονομικών για την ενέργεια τα επόμενα χρόνια. Αλλά είναι και για αυτούς μια δέσμευση, γιατί κλειδώνουν μια τιμή σε κάποιο επίπεδο που μπορεί να διαμορφωθεί είτε πιο ψηλά είτε πιο χαμηλά, αλλά είναι κλειδωμένη. Επομένως, εμείς ανυπομονούμε να το αξιοποιήσουμε σαν εργαλείο. Αυτή στην ουσία η κατεύθυνση, η οποία είναι ακόμα σε νηπιακό στάδιο στην Ελλάδα, αν και ακούγονται πάρα πολλά για PPA στα τελευταία χρόνια, απλά μένουν να τα δούμε και στην πράξη, σε συνδυασμό με την ανάπτυξη των ΑΠΕ. Στην ουσία είναι η ιδιαιτερότητα κιόλας της δικής μας της αγοράς, γιατί στην Ευρώπη, στις ανεπτυγμένες αγορές, βλέπουμε σε μεγάλο βαθμό αυτό που αποκαλούμε OTC αγορά, η αγορά των διμερών συμβολέων, να προσφέρει μια ασφάλεια στο σύστημα, ενώ η ιδιαιτερότητα της δικής μας αγοράς είναι ότι κυρίως είναι και η πλευρά της παραγωγής και η πλευρά της κατανάλωσης εκτεθειμένη στη μεταβλητότητα του χρηματιστηρίου ενέργειας. Είναι κάτι το οποίο όλοι το συζητάνε, όλοι θέλουν να συνάψουν PPAs, συνδέονται και με τους όρους σύνδεσης για τα έργα ΑΠΕ και έτσι παίρνω αυτή την πάσα για να πάω στον επόμενο ομιλητή μας, να συζητήσουμε με τον Θάνο από την σκοπιά της ΔΕΗ Ανανεώσιμες, να μας πεις, συνδέοντας λίγο και με την εξαιρετική ομιλία και τοποθέτηση του κυρίου Μανουσάκη νωρίτερα, αν από τη δικιά σας πλευρά όλο αυτό το επενδυτικό ενδιαφέρον γύρω από τις ΑΠΕ, το οποίο συνεχίζει και υπάρχει σήμερα το 2024, με τα νούμερα που μας είπε ο κύριος Μανουσάκης, τα συγκράτησα για τα γιγαβάτ εγκατεστημένης, για αυτά που βλέπουμε στο δεκαετές του ΑΔΜΙΕ, όλο αυτό το επενδυτικό ενδιαφέρον, πώς εσείς το βλέπετε από την πλευρά των M&As, επεκτείνεστε, μεγαλώνει το ποσοστό στις ανανεώσιμες πηγές ενέργειας. Οπότε, Θάνο, θα θέλαμε λίγο να ακούσουμε και την άποψή σου. Θέλω να βάλω ένα πλαίσιο. Η ενέργεια, όπως ακούσαμε, είναι κάτι που έχει αυξηθεί. Οι ανάγκες ενέργειας έχουν αυξηθεί τα τελευταία 40 χρόνια 3 φορές. Δεν αναμένουμε να πέσει και δεν αναμένουμε να πέσει η ενέργεια γενικά, η ζήτηση της ενέργειας, γιατί υπάρχουν βασικά 3 παράγοντες που νομίζω πρέπει να ξέρουμε όλοι και περισσότεροι από εσάς μπορούν να ξέρουν, που θα κάνουν την ενέργεια να συνεχίσει να αυξάνεται, την ανάγκη για την ενέργεια να συνεχίσει να αυξάνεται. Είναι η οικονομική ανάπτυξη, κυρίως μη ανεπτυγμένων χωρών, αλλά και χώρες σαν τις δικές μας που περάσανε μια κρίση. Είναι το electrification, που στις δυτικές χώρες σημαίνει κυρίως αλλαγή από ορυκτά καύσιμα σε ηλεκτρισμό, ενδεχομένως και hydrogen, αλλά κυρίως ηλεκτρισμό. Σε εμάς, στο δυτικό κόσμο, αυτό είναι στις μεταφορές και στην θέρμανση. Και νέες τεχνολογίες όπως blockchain πριν λίγα χρόνια, AI τώρα, τελευταίο 1 χρόνο, όλα αυτά μαζί
θα σημαίνει ότι θα συνεχίσουμε να έχουμε αυξημένους ρυθμούς ζήτησης ενέργειας. Μιλήσαμε πριν για τη βούληση, είναι κάτι που λέμε πολλά χρόνια. Ίσως έχει ατονίσει λίγο η βούληση της κοινωνίας για διείσδυση ΑΠΕ τα τελευταία χρόνια, αλλά είναι κάτι που υπάρχει και είναι κάτι πολύ σημαντικό. Το βλέπουμε να υπάρχει και σε επενδυτές, πράγμα που συζητάμε τώρα, και στις κυβερνήσεις. Όλα αυτά μαζί συμπληρώνουν ένα πεδίο ή φτιάχνουν ένα πεδίο στο οποίο περιμένουμε πολύ μεγάλη ανάπτυξη των ΑΠΕ και έτσι και οι επενδυτές είναι εκεί πέρα και ποντάρουν σε αυτό, επενδύουν σε αυτό και δουλεύουν σε αυτό. Προσωρινά μίλησε για αρνητικές τιμές, ας πούμε, στην Ελλάδα, που είναι κάτι που βλέπουμε το τελευταίο καιρό. Στην Ελλάδα πέρσι διάβαζα, νομίζω από τον ΑΔΜΙΕ, 57% της ενέργειας πέρσι καλύφθηκε από ΑΠΕ και μεγάλα υδροελεκτρικά. Αυτό είναι ένα πολύ μεγάλο ποσοστό. Έγινε μια πολύ μεγάλη δουλειά στην Ελλάδα σε επίπεδο διείσδυσης ΑΠΕ. Αυτό με τα συστήματα που έχουμε, καλώς ή κακώς, θα επιφέρει κάποια προβλήματα, κάποια παιδικά προβλήματα, κάποια προβλήματα τα οποία όμως θα τα ξεπεράσουμε. Κάποιο curtailment, κάποιες αρνητικές τιμές ή μηδενικές τιμές, αλλά αυτό θα έχει ένα impact μέσο πρόθεσμο, κυρίως σε μικρότερους παίκτες μικρότερους επενδυτές, ας το πούμε έτσι, παράγοντες αυτού του χώρου, που δεν μπορούν ίσως, δεν έχουν τόσο στρατηγικό play, τόσο στρατηγικό παιχνίδι. Αλλά και αυτό ακόμα θα είναι παροδικό, γιατί ακούσαμε για την ανάπτυξη του δικτύου. Το δίκτυο θα αναπτυχθεί. Υπάρχουν τα πλάνα, θα μπορεί να αργήσει, μπορεί να μην αργήσει, θα αναπτυχθεί. Θα αναπτυχθεί και εσωτερικά στην Ελλάδα και κυρίως και πιο σημαντικά στις όμορες χώρες, είτε σε καινούριες συνδέσεις όπως ακούσαμε, είτε σε χώρες της Ευρώπης, ας πούμε, που δεν είναι στο ίδιο ωράριο, άρα δεν έχουν τις ίδιες ώρες κατανάλωση. Άρα τα φωτοβολταϊκά δεν παράγουν ακριβώς τις ίδιες ώρες, που αυτό θα βοηθήσει. Θα έχουμε, όπως ακούσαμε και πριν, και είναι το θέμα των μπαταριών, του short-term storage και του long-term storage. Short-term μπαταρίες, long-term θα μπουν έργα αντλιοταμίευσης, τόσα χρόνια τα υπάρχουν, τα αναπτύσσουν, αυτά κάποια στιγμή θα μπουν. Μπορεί να έχουμε μέχρι το 2030 και άλλες λύσεις όπως υδρογόνο να συμπληρώσουν. Και τέλος θα έχουμε και demand-side management. Λέω γιατί είναι πράγματα που δεν είναι καινούργια, έχουν γίνει αλλού, θα γίνουν και εδώ, δεν υπάρχει περίπτωση να μην γίνουν. Demand-side management, δηλαδή behind-the-meter μπαταρίες, δυναμικά τιμολόγια, αυτό που λέγαμε παλιά νυχτερινό ρεύμα θα γίνει τώρα, ας πούμε, μεσημεριανό ρεύμα, για να καλύψει το πικ των φωτοβολταϊκών μέσα στη μέρα. Όλα αυτά λοιπόν θα ξεσκαλώσουν ένα ενδεχομένως σκάλωμα που θα υπάρχει μέσω πρόθεσμα και το οποίο θα αφορά και εκεί ίσως πιο πολύ, όλους αφορά, αλλά ίσως πιο πολύ τους μικρότερους παίκτες. Σαν M&A, εμάς είναι και μια ευκαιρία οι αλλαγές. Φυσικά, αυτό είναι μόνο το κομμάτι του M&A. Σαν όμιλος, θέλουμε να προχωρήσει αυτή η μετάβαση όσο πιο γρήγορα γίνεται και κάνουμε ό,τι μπορούμε σε αυτό. Σε ευχαριστώ πολύ, Θάνο. Νομίζω ότι τόσο το κομμάτι στο storage που αναφέρθηκες και με βάση τους πρόσφατους διαγωνισμούς και με τα αποτελέσματα, αναμένουμε να δούμε σημαντικές εξελίξεις και στο επενδυτικό κομμάτι από μεγάλους ενεργειακούς ομίλους στην Ελλάδα, μέσα σε αυτούς και η ΔΕΗ. Επανέρχομαι στην συζήτηση για την μεταβλητότητα στην αγορά ηλεκτρικής ενέργειας και θα ήθελα να ρωτήσω ξανά τον Γιώργο. Διακρίνεται από πλευράς των καταναλωτών, στην ουσία των πελατών σας, μία περίοδο η οποία στο προηγούμενο διάστημα, λόγω των υψηλών τιμών, υπήρξε όλη αυτή η αβεβαιότητα, προσπαθούσαν όλοι να βρουν τις καλύτερες τιμές. Τώρα, σήμερα, από την μεγάλη διείσδυση των ανανεώσιμων πηγών, ταυτόχρονα με πολύ χαμηλή ζήτηση, βλέπουμε αυτές τις στιγμές, ώρες συνεχόμενες με μηδενικές τιμές.
Αν θα μπορούσες έτσι στα πλαίσια του δημοσίου διαλόγου να απευθύνεις κάποια βασικά ζητήματα προς τις ρυθμιστικές αρχές, να τα εντοπίσεις, να βάλουμε μερικούς τίτλους, ποια θα ήταν αυτά από την πλευρά της εταιρείας σας? Από την πλευρά τώρα θα θέλαμε να δούμε της προμήθειας ή του κομματιού της παραγωγής στον ΑΠΕ ή συνολικά της αγοράς. Γιατί είναι πολλά τα ζητήματα, έχουμε περιορισμένο χρόνο, να προσπαθήσω να καλύψω εντός χρόνου. Είναι πολύ ενδιαφέρον γιατί έχετε το διτό ρόλο, οπότε είναι πολύ ενδιαφέρον να το ακούσουμε. Ωραία, ας προσπαθήσω να τα συνδυάσω. Όλοι μας ως καταναλωτές, προφανώς το ορειβηθήκαμε τα προηγούμενα χρόνια με αυτό που έγινε. Η αλήθεια είναι ότι ευαισθητοποιηθήκαμε κιόλας. Οι περισσότεροι από εμάς, πριν από 6 χρόνια, αν μας ρωτούσε κάποιος. Εγώ προσωπικά δούλευα στον κλάδο και δεν ήξερα ποια είναι η μοναδιά μου χρέωση, σε όποιες εταιρείες και αν δούλευα του κλάδου. Αν μας ρωτούσε κάποιος τι πληρώνεις για την ηλεκτρική ενέργεια, και δεν εννοώ 85 ευρώ το μήνα ή 175 σε ένα άλλο νοικοκυριά, εννοώ ποια είναι η μοναδιά χρέωση. Δεν το ξέραμε. Άρα, ως καταναλωτές, γίναμε πιο ενεργοί και πιο ανήσυχοι. Νομίζω ότι έχουμε και πολλά ερωτήματα με αυτά που ακούμε. Όλοι μας. Είτε κάποτε το σπουδάζαμε στα Θρανία, είτε το διαβάζουμε σε ένα άρθρο, καταλαβαίνουμε ότι η ενέργεια που παράγεται από τον ήλιο και τον άνεμο είναι δωρεάν. Και πράγματι, ένας σταθμός ΑΠΕ, εάν λειτουργήσει και δώσει παραγωγή, έχει πολύ χαμηλό κόστος. Εδώ είναι η παγίδα. Γιατί αυτό οδηγεί στην αγορά, εφόσον λειτουργήσει ομαλά η αγορά και επιληθεί και δώσει μία τιμή, όπως και όλες οι αγορές, στις οποίες εν πολλοίς η τιμή καθορίζεται με βάση την προσφορά και τη ζήτηση, οδηγεί σε μια τιμή που μπορεί να είναι πολύ χαμηλή. Ας πούμε και 0 που είπαμε πριν, οι αρνητικές τιμές. Η παγίδα είναι ότι θεωρούμε ότι το κόστος για να φτάσει να παραχθεί αυτή η ηλεκτρική ενέργεια και να έρθει στο σπίτι μας είναι μηδενικό. Κοστίζει 2 ευρώ τη μεγαβατόρα, 0,002 ευρώ την κιλοβατόρα. Και εδώ είναι που πρέπει να γίνει ο διάλογος σε άλλη βάση. Υπόθηκε και πριν από τον κύριο Μανουσάκη, πρέπει να γίνει μια εκπαίδευση στην κοινωνία γενικώς. Δανείζομαι αυτή την φράση που είπε. Να κατανοήσουμε ότι για να πετύχουμε την πράσινη μετάβαση, που είναι σημαντική, δεν έχει νόημα να μπούμε να συζητήσουμε σε ποιο βαθμό συμβάλλουμε ως ανθρωπότητα στην έκταση της κλιματικής κρίσης. Υπάρχουν φαινόμενα που είναι φυσικά και περιοδικά και αυξομοίωση των θερμοκρασιών, αλλά καταλαβαίνουμε ότι όταν επιβαρύνουμε και ως ανθρωπότητα και μάλιστα σε υπερβολικό βαθμό την ατμόσφαιρα και το περιβάλλον, έχουμε κάποιες συνέπειες. Άρα, νομίζω και οι περισσότεροι πιστεύουμε ότι είναι πολύ σημαντικό να προχωρήσει η πράσινη μετάβαση. Πρέπει όμως να κατανοήσουμε ότι υπάρχει ένα κόστος. Το κόστος εμπροκειμένου στους σταθμούς ΑΠΕ είναι κόστος επένδυσης για την κατασκευή. Κάτι αντίστοιχο συμβαίνει και για τα δίκτυα που συζητήθηκαν πριν. Άρα, πρέπει να γίνεται με καθαρούς όρους η συζήτηση και στο τέλος της ημέρας ο καταναλωτής να γνωρίζει και τι πληρώνει στο λογαριασμό του για την επίτευξη αυτού του κοινού σκοπού. 2 ζητήματα τώρα που θα τόνιζα από την πλευρά των παραγωγών. Το ένα είναι και σχετίζεται με τις προκλήσεις που λέγαμε πριν σε ένα βαθμό. Το γεγονός ότι λόγω κενών στο ρυθμιστικό πλαίσιο ή πραγμάτων που δεν έχουν προβλεφθεί και πολλές φορές βιαστικά γίνεται προσπάθεια να προχωρήσουν για να καλυφθούν γρήγορα οι ανάγκες, οδηγούνται προ-εκπλήξεων. Και μερικές άλλες φορές όχι προ-εκπλήξεων, όπως είναι η συζήτηση που γίνεται τώρα για τις περικοπές, που θα διαμορφωθεί ένα πλαίσιο για να γίνονται συντεταγμένα περικοπές φορτίου στο μέλλον, εφόσον δεν μπορεί να προωθηθεί αυτή η ενέργεια. Συνοψίζοντας το κατά κάποιο τρόπο, είτε ένας παραγωγός που έχει σταθμό που λειτουργεί, αν του περικόπτεται φορτίο, άρα μειώνεται το έσοδό του, είτε κάποιος επενδυτής που θέλει να κάνει μια επένδυση και κάνει κάποιες πράξεις για να εκτιμήσει εάν θα πάρει την απόφαση να κάνει αυτή την επένδυση, πρέπει να γνωρίζει επακριβώς ποιο είναι το πλαίσιο των περικοπών, το οποίο, όπως και όλες οι άλλες πτυχές του ρυθμιστικού πλαισίου, πρέπει να διαμορφώνεται κατόπιν της απαραίτητης μελέτης, των απαραίτητων διεργασιών, δημόσιας διαβούλευσης, τελικά να ολοκληρώνεται, να οριστικοποιείται και να είναι σταθερό και να μην υπόκειται σε διαρκείς και ευνηδιαστικές αλλαγές, πέρα από όταν υπάρχει ανάγκη. Άρα η σταθερότητα του ρυθμιστικού πλαισίου είναι πολύ σημαντική και εκεί έρχονται και άλλα πράγματα. Οι επενδύσεις στις υποδομές, δίκτυα, διασυνδέσεις, smart meters, μπαταρίες και πολλά άλλα. Δεν έχω το χρόνο να επεκταθώ. Αν έχουμε και άλλο χρόνο μετά, επανερχόμαστε. Κρατάω το τελευταίο ως προς τις αλλαγές
διαβάζουμε τελευταία και από τη δικιά μου την πλευρά, εκπροσωπώ έναν ΦΟΣΕ, διαβάζουμε ότι θα υπάρξουν κάποια penalties για τους ΦΟΣΕ, οι οποίοι όντως δεν περνάνε μέσα από την ΤΑΜ, μέσα από το χρηματιστήριο ενέργειας. Ταυτόχρονα δεν μπορούν να σταματήσουν την έγχυση ηλεκτρικής ενέργειας από τους παραγωγούς και θα υπάρξουν κάποια penalties. Την ίδια στιγμή, στο επόμενο άρθρο, διαβάζουμε ότι το Υπουργείο θα νομοθετήσει έτσι ώστε να επιβάλλει σε όλους τους παραγωγούς στην ουσία να έχει τη δυνατότητα όταν θα του δοθεί το κατάλληλο σήμα, επειδή δεν θα έχει περάσει μέσω του ΦΟΣΕ στο χρηματιστήριο, να διακόψει. Επομένως, βλέπουμε δίπλα-δίπλα σε κομμάτι της τρέχουσας εξέλιξης πέναλτις για τους ΦΟΣΕ, όταν οι ΦΟΣΕ δεν έχουν τη δυνατότητα να το κάνουν. Το οποίο είναι ένα από τα οξύμορα των τρέχουσων ημερών και ταυτόχρονα παίρνω αυτό το κομμάτι του ρυθμιστικού πλαισίου για να πάω στην επόμενη ερώτηση προς τη Ζαΐρα. Πιστεύω ότι όλοι στο κοινό θέλουν να κάνουν αυτή την ερώτηση. Καθώς είστε ένας προμηθευτής ηλεκτρικής ενέργειας ή φυσικό αέριο και ο ελέφαντας στο δωμάτιο, για τον οποίο αναφέρθηκε και ο Υπουργός νωρίτερα, ο κ. Παπαστεργίου, είναι τα χρωματιστά τιμολόγια. Πώς είδατε αυτά τα πρόσφατα μέτρα της κυβέρνησης από πλευρά του business model της εταιρείας? Ήσασταν έτοιμοι σε σύντομο χρονικό διάστημα να διαχειριστείτε αυτή την αλλαγή στην αγορά? Νομίζω ότι όλοι θα συμφωνήσουν ότι η αγορά της ενέργειας δεν είναι απλή και εύκολα κατανοητή από τον καταναλωτή. Στο παρελθόν ασχολούνταν και ακόμη λιγότερο. Τώρα περάσαμε την ενεργειακή κρίση, έχουν ευαισθητοποιηθεί οι καταναλωτές, έχει μπει η συζήτηση στα σπίτια και στις φιλικές συζητήσεις. Θεωρούμε ότι αυτό το μέτρο ήταν προς την κατεύθυνση της τυποποίησης των τιμολογίων, ώστε να διευκολύνει τους καταναλωτές να πάρουν μια πρώτη κατεύθυνση για το ποιο τιμολόγιο θα επιλέξουν, χωρίς αυτό να σημαίνει ότι δεν έπρεπε στη συνέχεια να μπουν στη λεπτομέρεια για το ποιο πακέτο, ποιο προμηθευτή πρέπει να πάρουν, γιατί έχει διαφορετικά χαρακτηριστικά. Μια εξέλιξη τιμών που τώρα έχει 4-5 μήνες, που μπορεί να ληφθεί υπόψη. Οπότε θεωρούμε θετικό το μέτρο της σήμανσης, της χρωματικής. Πιστεύουμε ότι βοήθησε τους καταναλωτές και εμείς προσπαθούμε να τους βοηθήσουμε να καταλάβουν τι επιλέγουν και τι ταιριάζει πιο πολύ στις ανάγκες τους. Δεν ήταν δύσκολο σαν μοντέλο γενικώς. Αυτό που ήταν πολύ δύσκολο ήταν ο πολύ περιορισμένος χρόνος υλοποίησης. Δηλαδή, έγινε οριστικό 1 μήνα πριν να πρέπει να το εφαρμόσουμε. Οι πελάτες είναι ικανοποιημένοι γενικότερα στο κομμάτι δηλαδή, ή υπήρξε αυτό το θολό διάστημα μέχρι να πάρουν την αποφάση? Δηλαδή, το feedback που παίρνετε από την πλευρά των πελατών σας? Νομίζω υπήρχε η αναστάτωση εκείνο τον καιρό της μετάβασης. Τώρα υπάρχει σχετική ηρεμία, θεωρώ. Αυτό που θεωρώ ότι είναι σημαντικό είναι να μην είναι ένα στατικό μοντέλο που να περιορίζει τις ιδέες που προκύπτουν από τις ανάγκες της αγοράς για νέα προϊόντα και θα πρέπει να προσαρμόζεται ώστε να μην περιορίζει τον ανταγωνισμό που είναι πάντα προς όφελος του τελικού καταναλωτή. Τέλεια. Ευχαριστώ πολύ. Βλέπω εκεί και στην οθόνη ότι πραγματικά έχουμε πολύ λίγο χρόνο και έχω ετοιμάσει και μία ακόμα ερώτηση για τον Θάνο, την πλευρά της ΔΕΗ Ανανεώσιμες. Είδαμε μία ανακοίνωση, νομίζω τις τελευταίες μέρες, έγινε αίτηση για επέκταση της άδειας ΦΟΣΕ της εταιρείας σας από τα 1.000 ΜΒ στα 5.000 ΜΒ. Σε συνδυασμό με την εξέλιξη της αγοράς των ΦΟΣΕ, βλέπουμε διάφορες διακυμάνσεις ως προς τα ποσοστά. Η ΔΕΗ το τελευταίο διάστημα έχει αυξήσει σημαντικά τα ποσοστά και στον κομμάτι των ανανεώσιμων. Ένα σχόλιο από εσάς, από την πλευρά των M&As. Γι' αυτό βλέπετε ότι είναι κάτι, φαντάζομαι, στο οποίο θα πρέπει να είστε έτοιμοι για την επόμενη μέρα.
Αυτή τη στιγμή δεν υπάρχει κάποια άμεση βλέψη σε επίπεδο M&A που έχει να κάνει με τα renewables σε σχέση με αυτή την αλλαγή της άδειας. Δηλαδή, εμείς αυξήσαμε την άδεια γιατί απλά ακολουθούμε το πλάνο που έχουμε ανακοινώσει και στους επενδυτές. Έχουμε ένα πολύ φιλόδοξο πλάνο επενδύσεων. Έρχονται άπε στον όμιλο και πρέπει να τα διαχειριστούμε. Και αυτό θα καλύψει ένα κομμάτι από αυτή την αλλαγή της ισχύς ή την αλλαγή της άδειας. Και ένα άλλο κομμάτι θα είναι η ΔΕΗ ως ένας μεγάλος παραγωγός ανανεώσιμων πηγών στην Ελλάδα, που είναι και γεωγραφικά αλλά και από άποψη τεχνολογίας διαφοροποιημένος, είναι σε πολύ καλή θέση να παρέχει υπηρεσίες φως σε μικρότερους παραγωγούς, ή μάλλον μεσαίους παραγωγούς που δεν έχουν το μέγεθος το δικό της. Ήταν καθαρά μια κίνηση για να καλύψουμε και τις δικές μας ανάγκες και να μπορέσουμε να καλύψουμε και ανάγκες άλλων παραγωγών ΑΠΕ. Ξεκάθαρα. Σας ευχαριστώ πολύ, Θάνο. Τα τελευταία δευτερόλεπτα που έχουμε, να απευθύνω μια ερώτηση. Την ίδια ερώτηση και στους τρεις σας. Το προηγούμενο πάνελ έκλεισε την συζήτηση η συντονίστρια, ρωτώντας τους ομιλητές για το πιο αισιόδοξο εξέλιξη ως προς το μέλλον. Εγώ θα διαφοροποιηθώ και θα ρωτήσω τους συμμετέχοντες στο πάνελ για το όχι ως προς το πιο απαισιόδοξο, αλλά βλέποντας το 2030, βλέποντας τους στόχους για το ΕΣΕΚ, ποια είναι η μεγαλύτερη πρόκληση? Σύντομα, η ίδια απάντηση θα ήθελα η ίδια ερώτηση και στους τρεις σας, ως προς το ποια είναι η μεγαλύτερη πρόκληση μέχρι το 2030. Γιώργο. Όλα όσα προσπαθούμε να πετύχουμε ως χώρα και ως Ήπειρος, θα έλεγα, είναι προκλήσεις. Η επίτευξη όλων των στόχων που συζητήθηκαν σήμερα, δηλαδή αυτή η ανάπτυξη των ΑΠΕ, η αύξηση της εγκατεστημένης ισχύως που απαιτεί και την ανάπτυξη των υποδομών, του δικτύου, του συστήματος κτλ., είναι μια τεράστια πρόκληση. Και οι αριθμοί που αναφέρθηκαν πριν το δείχνει αυτό. Θεωρώ παρεπιπτόντως ότι μπορούμε όντως το 2030 και το 2035 και ούτω καθεξής να είμαστε σε πολύ καλύτερη κατάσταση από αυτή που είμαστε τώρα, μόνο που πρέπει να γίνουν τα σωστά βήματα με μεθοδικό τρόπο, σταθερότητα, αποφασιστικότητα, τόλμη, ειλικρίνεια, όλα αυτά δηλαδή που θα αλλάξουν την ατμόσφαιρα, το πλαίσιο στο οποίο κινείται η αγορά. Και τα πράγματα θα προχωρήσουν. Τέλεια. Ευχαριστώ πολύ, Γιώργο. Ζαΐρα. Εγώ θα πω την σταθερότητα του ρυθμιστικού πλαισίου, που είναι πολύ σημαντική. Σε ένα περιβάλλον που υπάρχουν όλες αυτές οι προκλήσεις και οι αλλαγές και η ανάγκη προσαρμοστικότητας. Αλλά θέλω να πω και κάτι θετικό. Σε σχέση με το... Ναι, όντως υπάρχει έλλειψη στην αγορά από νέα στελέχη, αλλά θεωρώ ότι και όλη η κρίση μας δίδαξε αρκετά πράγματα και τα στελέχη της αγοράς έχουν διδαχτεί αρκετά πράγματα και νομίζω ότι αυτό μπορεί να βοηθήσει στην αντιμετώπιση και των προκλήσεων που συζητιόνται σε όλα τα πάνελ. Δεν είναι και λίγα όσα περάσαμε τα τελευταία χρόνια όλοι όσοι ζούμε καθημερινά με την πανδημία, με την ενεργειακή κρίση. Πραγματικά, όντως, έχουμε γίνει πιο όριμοι για να διαχειριστούμε αυτές τις κρίσιμες καταστάσεις. Κρατάω το θετικό πρόσημο, Ζαΐρα. Θάνο, η δικιά σου άποψη? Εν συντομία είναι ότι για να έχουμε αυτό το energy transition σε καθαρές πηγές ενέργειας και να γίνει γρήγορα, έχουμε να κάνουμε όλα αυτά τα πράγματα που συζητούσαμε. Δηλαδή, αλλαγές στο δίκτυο, αλλαγές να μπουν με συγκεκριμένο ρυθμό ΑΠΕ και διαφορετικές τεχνολογίες, να μπουν μπαταρίες, να γίνουν ρυθμιστικές αλλαγές, να υπάρχει σταθερότητα, αλλά πρέπει να γίνουν και κάποιες αλλαγές, γιατί αλλάζει το πλαίσιο. Μιλάμε πλέον για μεγάλη διείσδυση ΑΠΕ και θέλουμε να πάμε σε πολύ μεγαλύτερη. Όλα αυτά πρέπει να γίνουν. Ναι, μεν γρήγορα, αλλά πρέπει και να συγχρονιστούν. Γιατί αν δεν συγχρονιστούν σωστά, θα έχουμε περιόδους που κάποιοι μπορεί να βγάλουν αρκετά χρήματα, κάποιοι μπορεί να χάσουν, ο καταναλωτής μπορεί να χάσει. Πρέπει να υπάρξει κάπως να συγχρονιστούν όλα αυτά μαζί, να γίνουν γρήγορα αλλά και συγχρονισμένα.
Τέλεια. Ο συγχρονισμός δηλαδή μεταξύ των συμμετεχόντων. Θέλω να πιστεύω ότι κερδίσαμε όλοι από το συγκεκριμένο πάνελ. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που ήσασταν εδώ και να δώσουμε το λόγο στο επόμενο πάνελ. Να είστε καλά.